από... Για να δούμε το Σεϊταρίδη σε μια επίθεση που πάει μόνος του στην πορτογαλική άμυνα. Θα κάνει και τη σέντρα. Κόρνερ. Κόρνερ από το Γιούρκα. Ο Άγγελος Μπασινάς πάει να εκτελέσει το κόρνερ. Τελειώνει μπροστά. Nothing ever will be quite the same. And I wouldn't say Stop! that it's been a hard time. With you it's always easy as can be. I could wait a long, long time to prove that I am true. I hope you believe me. Έλα, coach. Ναι, τι ώρα έχει πάει? Πού έχουμε αυτό το... Ναι. Φανέλα να πάρεις. Another time we could have. Λοιπόν, πάμε παιδιά. 1, 2, μισό, κάποιος λείπει. Μία φανέλα, 10 εκατομμύρια λόγοι να παλέψετε. Με ψυχή, με πάθος, με Ελλάδα. In another place. We're not